Καλησπέρα παιδιά σε όλους. Στο σημερινό μας βίντεο θα μιλήσουμε σχετικά με την μετάδοση της ευλογιάς των πυθίκων στην Ευρώπη και πιο συγκεκριμένα με ποιον τρόπο θα προσπαθήσουν να την περάσουν και αυτή την νόσο όπως πέρασαν και τον κορονοϊό και πιστεύω πως ήδη έχουν ξεκινήσει. Δύο σκέλη λοιπόν παιδιά τα σημερινά. Το πρώτο σκέλος θα είναι με ποιον τρόπο θέλουν να τη μεταδώσουν και ήδη έχω στα μπάρι κάτι το οποίο μου έκανε τρομερή εντύπωση. Θα το αναλύσουμε αμέσως. Και το δεύτερο είναι τι ακριβώς τελικά είναι παιδιά η ευλογιά των πυθίκων. Τι ακριβώς είναι, τι γνωρίζουμε, πώς μεταδίδεται και ούτω καθεξής. Λοιπόν, χωρίς παιδιά να σας κουράσω ιδιαίτερα, πάμε αμέσως να δούμε κάτι που με απασχόλησε πάρα πολύ και έχει να κάνει με μία είδηση την οποία την διάβασα. Ξέρετε, είναι από αυτές τις ειδήσεις την οποία αν δεν την προσέξεις και αν δεν έχεις το νου σου δεν θα παίξει πουθενά και απλά θα φύγει έτσι. Όπως ήρθε στην ουσία θα φύγει. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι ακριβώς έγινε παιδιά στην Ευρώπη, σε Γαλλία, Βέλγιο, Βρετανία και Ολλανδία, όπου παρατηρήθηκαν μυστηριώδεις επιθέσεις με σύριγγες, οι οποίες προβληματίζουν τις ευρωπαϊκές αρχές. Άρθρο παιδιά από το NGR και μπαίνω κατευθείαν στα βαθιά για να σας πω ότι εμένα προσωπικά μου κάνει τρομερή εντύπωση αυτό το πράγμα και πιστεύω ότι μπορεί αυτές οι σύριγγες να περιέχουν αυτά τα στελέχη της ευλογιάς και έτσι στην ουσία σε εισαγωγικά να κολλάνε τον πληθυσμό για να μπορέσει να γίνει πάρα πολύ γρήγορα η επόμενη εξάπλωση της δεύτερης φάσης την οποία έχουν στήσει οι επικυρίαρχοι. Επίσης παιδιά να σας πω ότι αν είστε πρώτη φορά στο κανάλι, είμαι σίγουρος ότι πιο πολλοί από σας δεν με έχετε ξαναδεί. Κάντε εγγραφή διότι αυτά τα οποία θα πούμε σήμερα είναι πάρα πολύ σημαντικά. Τόσο αυτά που θα πω όμως σήμερα όσο και τα υπόλοιπα τα οποία πιστεύω ότι θα απασχολήσουν πάρα πολύ τους επόμενους μήνες. Λοιπόν, πάμε όμως να δούμε παιδιά γρήγορα τι ακριβώς παίχτηκε. Η γαλλική αστυνομία προχώρησε στο ασυνήθιστο μέτρο να διανέμει ενημερωτικά φυλάδια σε μπαρ και κλαμπ έπειτα από εκατοντάδες μυστηριώδεις επιθέσεις με σύριγγες οι οποίες καταγράφονται και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες όπως η Βρετανία και το Βέλγιο. Παρένθεση, οτιδήποτε συμβαίνει παιδιά με ιούς ξεκινάει σχεδόν πάντα από την Αγγλία, σχεδόν πάντα, χωρίς να είναι σαφές αν τα θύματα δέχτηκαν ενέσεις με κάποια ναρκωτική ουσία. Και γι' αυτό παιδιά θα ήθελα να αφιστήσω την προσοχή σας και να σας πω μακριά το επόμενο διάστημα από συναυλίες. Να προσέξετε πάρα πολύ ή αν πάτε να είστε πολύ προσεκτικοί, μπορεί να υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος θα έχει πληρωθεί για να κάνει αυτήν ακριβώς τη δουλειά. Επίσης να σας πω να προσέχετε και με τα νοσοκομεία το επόμενο τρίμηνο μέχρι στην ουσία να βγει το καλοκαίρι, διότι και στα νοσοκομεία μπορεί να υπάρχει, λέω, προσωπικό, το οποίο σε εισαγωγικά προσωπικό, το οποίο επίσης δεν θα ξέρετε τι θα σας βάλει αν ενδεχομένως πρέπει να σας δώσει κάτι ενδοφλεβίως. Οπότε να έχετε πάρα πολύ το νου σας. Και συνεχίζω. Από το Παρίσι και την Τουλούζη μέχρι την Ναντ και την Γκρενόμπλ η γαλλική αστυνομία δέχτηκε ούτε μία ούτε δύο, 302 παιδιά, επίσημες καταγγελίες ανθρώπων, κυρίως γυναικών, που υποστηρίζουν ότι τρυπήθηκαν από σύριγγες ενώ διασκέδαζαν το βράδυ. Στην Αγγλία, έκθεση που παρουσίασε τον Απρίλιο το Κοινοβούλιο κατέγραφε περίπου 1000 κρούσματα μέχρι τον περασμένο Οκτώβριο, οπότε χαλάρωσαν οι περιορισμοί της πανδημίας και οι φοιτητές επέστρεψαν στα πανεπιστήμια. Τον Μάιο, ο 18χρονος Τομά Λο παρακολούθησε λέει συναυλία ραπ στη Λίλ, στην Γαλλία, όπου λέει κάπνισε και λίγο χόρτο και ήπιε αλκοόλ. Όταν επέστρεψε σπίτι ένιωθε ζαλισμένος, γιατί άραγε και είχε πονοκέφαλο, αλλά μπορεί να ήταν και από αυτό που έκανε. Εντόπισε μια περίεργη τρύπα στο μπράτσο του μαζί με μια μελανιά. Τα συμπτώματα δεν υποχώρησαν το επόμενο πρωί και ο Λο πήγε σε γιατρό, ο οποίος του συνέστησε να απευθυνθεί στα επίγοντα. Οι γιατροί επιβεβαίωσαν πως επρόκειτο για τρύπημα από βελόνα και τον εξέτασαν για HIV και υπατήτιδα. Το αποτέλεσμα ήταν αρνητικό, όπως και στα άλλα κρούσματα μέχρι στιγμής. Εγώ με το πονηρό μου το μυαλό λέω θα μπορούσε να είναι κάτι άλλο, κάποιος τέλεχος, γιατί δεν ξέρω αν έχουν κάνει φυσικά εξετάσεις για όλα τα στελέχη ή π.χ. για την ευλογιά, οπότε δεν μπορούμε να είμαστε και σίγουροι αν π.χ. αυτές οι σύριγγες, αυτά τα τρυπήματα μεταφέρουν τον ιό της ευλογιάς, εντάξει, των πυθίκων. Προσέξτε πάρα πολύ.
Αφότου συνέβη, σταμάτησα να πηγαίνω σε συναυλίες, είπε ο νεαρός. Στον Μπορντό, εκατοντάδες χιλιόμετρα μακριά, η Λιάν Ντεσνό είχε παρόμοια εμπειρία τον Απρίλιο όταν πήγε σε κλαπ. Την επομένη η 18χρονη ένιωσε ζάλι, εξάψεις και λιποθύμησε πριν συνέλθει για να ανακαλύψει ένα μυστηριώδες τρύπημα στο χέρι της. Επισκέφτηκε κλινική για να εξεταστεί για λιμώδη νοσήματα και περιμένει ακόμα τα αποτελέσματα. Περίμενε. Λοιπόν, για τα συμβάντα στη Γαλλία διεξάγονται αστυνομικές έρευνες, όμως κανένας ύποπτος δεν έχει συλληφθεί, λέει το άρθρο και συνεχίζει. Καμία σύριγγα δεν έχει βρεθεί και το κίνητρο παραμένει άγνωστο. Έχει και συνέχεια, θα σας διαβάσω τη συνέχεια. Να κάνω μια παιδιά, ένα time out. Έτσι. Φαντάζομαι καταλάβατε τι γίνεται. Καταιγισμός από πληροφορίες. Για όσους είναι πάρα πολλά, γιατί σήμερα έχω πάρει φόρα και τα λέω λίγο δυναμικά, τι έχετε να κάνετε? Rewind το βίντεο, πάντε πίσω, ξαναδείτε με την ησυχία σας αυτά τα οποία διάβασα, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικά να τα διαβάσει ο κόσμος και να έχει μια ιδέα το τι ακριβώς συμβαίνει. Επίσης, παιδιά, σας έβαλα μια ψηφοφορία. Αν θα κάνατε εμβόλιο για την ευλογιά των πυθίκων, το 91% απαντάει όχι, το 2% μόλις λέει ναι, μπράβο παιδιά, και το 7% λέει ανάλογα την μετάδοση ή παύλα την θνησιμότητα. Λοιπόν, εγώ φυσικά όπως ξέρετε είμαι στο όχι και θα έλεγα ίσως θα ήμουνα και στο ανάλογα την θνησιμότητα και την μεταδοτικότητα που θα έχει. Φυσικά αν σκοτώνει παιδιά στους 100 τους 50 ή τους 20 δεν το συζητάμε καν, έτσι. Εκεί θα άλλαζε το τροπάριο. Λοιπόν, προχωράω παιδιά, διότι αυτά που διαβάζω σήμερα είναι πάρα πολύ σημαντικά. Κανένα θύμα δεν ανέφερε, παιδιά, ότι δέχτηκε οποιοδήποτε είδους επίθεση. Ένα όμως κατήγγειλε πως έπεσε και θύμα ληστείας. Έτερον εκάτερον για μένα. 2 άτομα βρέθηκαν θετικά στο ναρκωτικό GHB, το οποίο είναι ισχυρό κατασταλτικό που ενίοτε δίνουν κρυφά στα υποψήφια θύματα τους, αυτοί οι οποίοι δηλαδή θέλουν να κάνουν διάφορα άλλα μετά. Δεν τα λέω για να μην τα πιάσει ο αλγόριθμος, και παραμένει ανιχνεύσιμο στα ούρα μόνο για 12 ώρες. Δεν βρήκαμε ναρκωτικά ή ουσίες ή αντικειμενικές αποδείξεις που επιβεβαιώνουν χορήγηση ουσίας με κακόβουλα ή εγκληματικά κίνητρα. Αυτό που φοβόμαστε περισσότερο είναι η μετάδοση HIV υπατήτηδας ή άλλων λιμωδών νοσημάτων, δήλωσε ο Εμμανουέλ Πουσκαρτσίκ, επικεφαλής του Κέντρου Δηλητηριάσεων στην Νανσί. Θα μπορούσε, παιδιά, να συμβαίνει και αυτό που σας λέω, δηλαδή να προετοιμάζουν τον κόσμο σιγά σιγά και να τον δηλητηριάζουν και να ρίχνουν δηλαδή στην αιματική κυκλοφορία αυτόν τον ιό της ευλογιάς κάποιοι επιτίδιοι, να πληρώνονται στην ουσία από τις φαρμακευτικές εταιρείες. Γι' αυτό σας λέω τα μάτια σας ανοιχτά, μην πλησιάζετε σε συναυλίες το επόμενο διάστημα, να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί και με τα ταξίδια στο εξωτερικό, εκεί που θα πάτε. Αν πάτε, όσοι πάτε εξωτερικό, πάρα πολύ προσοχή σε κλειστούς χώρους, σε χώρους όπου υπάρχει μάζοξη ανθρώπων, εντάξει, και γενικότερα όπου δεν έχετε χώρο για να κινηθείτε ελεύθερα. Εντάξει, συνεχίζω. Κάθε περίπτωση είναι διαφορετική. Βλέπουμε σημάδια από ένεση, όμως ορισμένα άτομα δεν παρουσιάζουν συμπτώματα. Όπα, τι μπορεί να σημαίνει αυτό? Μπορεί δηλαδή σε κάποιους αυτό ακριβώς που γίνεται και με τον κορονοϊό. Κάποιοι να έχουν ανοσία, κάποιοι άλλοι όχι. Το νου σας. Όταν τα θύματα έχουν συμπτώματα όπως δυσφορία ή κενά μνήμης, τα συμπτώματα αυτά δεν είναι ειδικά. Με τους θαμώνες των κλαπ να εκφράζουν ανησυχία, λέει, στα κοινωνικά δίκτυα, το Γαλλικό Υπουργείο Ιστορικών λάνσαρε τον Μάιο καμπάνια απίστευτο ενημέρωσης που περιλαμβάνει την διανομή φυλαδίων από την αστυνομία. Και ξέρετε τι συμβαίνει, έτσι? Δεν χρειάζεται αυτό που έγινε και στην Ελλάδα να λένε όλοι μονίμως το κάνει η κυβέρνηση. Δεν χρειάζεται να κάνει η κυβέρνηση κάτι. Ξέρετε, η κυβέρνηση, το αντίθετο, δεν έχει κάτι να κερδίσει. Αυτός ο οποίος κερδίζει είναι ο ιδιώτης, είναι η φαρμακευτική εταιρεία. Άλλο αν κάποιος τέλεχος π.χ. μιας κυβέρνησης συνεργάζεται, πάω πάσο. Αλλά δεν μπορεί τώρα π.χ. και οι 300 στην Ελλάδα να τα πηγαίνουν καλά με φαρμακευτικές εταιρείες και να παίρνουν φράγκα. Πιστεύω καταλαβαίνετε τι εννοώ, έτσι. Είναι λίγο δύσκολο να γίνει αυτό. Είναι λίγο δύσκολο. Τηλεφωνήματα, συναντήσεις. Υπάρχουν και οι διαφόρων ειδών ρουφιάν αυτή την εποχή που παρακολουθούν τα πάντα. Είναι δύσκολο να γίνει. Λοιπόν, αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν έχουν να κερδίσουν κάτι ποιοι οι φαρμακευτικές εταιρείες κατά χώρα και κατά τόπο. Εντάξει, γι' αυτό το ξαναλέω, έχετε λίγο το νου σας το επόμενο διάστημα. Λοιπόν,
Σειρά παρόμοιων, λέει, συμβάντων έχουν καταγραφεί σε κλαμπ, έναν ποδοσφαιρικό αγώνα και προσέξτε, το Gay Pride στο γειτονικό Βέλγιο, όπου εκκρεμούν έρευνες για τις καταγγελίες δύο γυναικών. Που πιο εύκολο δηλαδή να πέσουν βελονιές από το μέρος όπου στην ουσία υπάρχουν πάρα πολλές διαφόρων ειδών ουσίες και φυσικά όπου υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι σε εισαγωγικά πηγαίνουν για να διασκεδάσουν και είναι σχετικά ανοιχτών και ελευθέρων ηθών, και εκεί πέρα ακριβώς είναι που κάποιοι επιτίδιοι μπορεί να πέσουν με τα μούτρα για να κάνουν την ζημιά που θέλουν να προκαλέσουν στην κοινωνία και φυσικά τον πανικό. Γεγονός που πρέπει εμάς να μας βάζει σε σχετική ετοιμότητα. Αυτό, παιδιά, ήταν το πρώτο σκέλος που ήθελα να παρουσιάσω και αφορούσε πιστεύω εγώ τον τρόπο με τον οποίο θέλουν να μεταφέρουν αυτόν τον ιό της ευλογιάς των πυθίκων. Πιστεύω ότι εκμεταλλεύονται την νεολαία και ανθρώπους που συνοστίζονται και πηγαίνουν εκεί πέρα, δίνουν κάποια μεροκαματάκια σε κάποιους τυπάδες οι οποίοι τρυπάνε τον κόσμο. Εντάξει. Το πρώτο σκέλος λοιπόν, παιδιά, είναι αυτό και το οποίο ήθελα να σας παρουσιάσω. Το δεύτερο σκέλος στο οποίο θα αναφερθώ τώρα έχει να κάνει με το τι ακριβώς είναι ο ιός της ευλογιάς. Οπότε όσοι θέλουν να μάθουν περισσότερα πράγματα γι' αυτό, καλό θα κάνουν να παραμείνουν, να παραμείνετε και να παρακολουθήσετε φυσικά την συνέχεια. Λοιπόν, ο Λίνκιτ μου γράφει: Γιάννη, θέλει προσοχή, δεν ξέρω τι θα έχει αυτό το μπόλι του πυθίκου και τι θα κάνει στο σώμα μας. Κάτι μου λέει ότι θα σου ρίχνει την τεστοστερόνη και έτσι θα κάνουν αυτό που λένε ισότητα άντρα-γυναίκα μέχρι αηδίας. Εύχομαι, παιδιά, να μην γίνει κάτι τέτοιο, Γιώργο. Και δεν ξέρω φυσικά και σε τι κοινωνικές ομάδες στοχεύουν. Εντάξει, δεν ξέρω πού στοχεύουν, ποιες πληθυσμιακές ομάδες. Σίγουρα ξέρω ότι θα στοχεύσουν τις ομάδες που μπορούν να μεταφέρουν πιο εύκολα τον ιό. Όχι τις ομάδες οι οποίες είναι ισχυρές σε ανοσοποιητικό σύστημα. Πιστεύω ότι αυτοί μπανίζουν και κάνουν. Ευχαριστώ πολύ την CK για το σχόλιο της. Να τελειώσει, λέει, το live και να δώσουμε τα like μας. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, αυτό, παιδιά, ήταν το πρώτο σκέλος. Σήμερα με βλέπετε, είμαι λίγο φορτσάτος γιατί έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Είχα μόνο να πω πάρα πολλά. Έχω καλύψει το πρώτο σκέλος, οπότε όσοι είστε πρώτη φορά, παιδιά, στο κανάλι, κάνετε εγγραφή και προχωράω στο δεύτερο σκέλος. Επίσης να σας πω, κάποιοι που με ρώτησαν πώς μπορούν να βλέπουν τα βίντεο που κάνω, γιατί έχω πάρει κυριολεκτικά φωτιά και είναι πάρα πολλά τα βίντεο, μπορείτε να πηγαίνετε στην playlist όλα τα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης ή στις πρόσφατες μεταφορτώσεις στο κανάλι, όπου φαίνονται όλα τα πρόσφατα βίντεο που έχω ανεβάσει. Λοιπόν, να δω λίγο, παιδιά, να συνδέσω λίγο την πρίζα γιατί ξέχασα, έχει αποσυνδεθεί, και 10 δευτερόλεπτα και επανέρχομαι για το δεύτερο σκέλος. Ναι, το κάνουμε και αυτό. Έτσι είναι τα live, απρόπτα. Λοιπόν, θα έμενα από μπαταρία. Δεν συμφέρει τώρα να κλείσει. Λοιπόν, να δω λίγο, παιδιά, αν υπάρχει κάποιο σχόλιο. Έχω μείνει άφωνη, λέει η Τζέννη. Ο Beast μου γράφει: η αρχή ήταν ο COVID. Πλέον απλά εμφανίζουν ασθένειες από εδώ και από εκεί. Όχι για να μας αρρωστήσουν όπως πολλοί νομίζουν, αλλά για να δουν πώς θα αντιδράσει η πλειοψηφία σε καταγράμμα εντολές. Αυτό που λες, Beast, προϋποθέτει ότι θα πρέπει να συνεργάζονται και οι κυβερνήσεις. Εγώ το κόβω πάρα πολύ αδύνατον να συνεργάζονται, και εκτός κι αν όντως έχουμε φτάσει στο σημείο που έλεγε ο George Orwell, οι κυβερνήσεις και όλοι οι υπόλοιποι οι κακοί να έχουν γίνει στην ουσία ένα κομμάτι, έτσι, και να μας πατάνε. Λοιπόν, πάντως εντυπωσιακά αυτά τα οποία βλέπουμε να συμβαίνουν και προσπαθούν με τον δικό τους τρόπο να φοβήσουν τον κόσμο. Όπως είδαμε, το 80% εμβολιάστηκε, άρα μέχρι στιγμής το σχέδιο δούλεψε. Μέχρι και το 30% θα έχουμε βομβαρδιστεί τόσο που θα μας δίνουν ακραίως παράλογες διαταγές. Και το 90% θα τις ακολουθεί χωρίς ερωτήσεις. Ναι, Beast, σε αυτό που λες, διότι πάρα πολύ απλά θέλουν να δουλέψουν οι άνθρωποι, θέλουν να πάνε στη δουλειά τους και δεν μπορούν να κάνουν αλλιώς. Καλησπέρα και στον φίλο μου τον Φίτο. Λοιπόν, οπότε είναι αυτό που λέει ο Θανάς, ότι στον φόβο των ανθρώπων
θα βασίζονται, μια ζωή. Καλό είναι λοιπόν, παιδιά, να μην φοβάστε, αλλά να προσέχετε και να έχετε όπως πάντα το νου σας. 58 παιδιά μέχρι στιγμής οι ψήφοι. Όσοι έχετε συνδεθεί, θα παρακαλούσα πάρα πολύ να ψηφίσετε, να έχω μια γενική εικόνα, και εγώ αλλά και οι υπόλοιποι στο κανάλι. Θα κάνατε εμβόλιο για την ευλογιά των πυθίκων? Το 91% λέει όχι. Οπότε εγώ προσωπικά εντυπωσιάζομαι πάρα πολύ και χαίρομαι που υπάρχει αυτή, για μένα τουλάχιστον, αυτή η σωστή νοοτροπία. Για μένα είναι σωστή, διότι όταν αυτοί πάνε να εμφανίσουν κάτι και μονίμως μας πετάνε εμβόλια, πάνε να πει πως κάτι δεν πάει καλά. Εντάξει, κάτι δεν πάει καλά. Και φυσικά οτιδήποτε έρχεται από την Αγγλία μεριά να το φοβάστε. Δεύτερο σκέλος λοιπόν, παιδιά, πάμε, προχωράω. Τι στο καλό είναι τελικά αυτή η νόσος της ευλογιάς των πυθίκων, και είδαμε και έπαιζε ένα περιστατικό και καλά στη Θεσσαλονίκη. Εντάξει, το είδαμε και αυτό να συμβαίνει. Λοιπόν, τι είναι όμως ο ιός της ευλογιάς? Προέρχεται από το γένος Orthopox virus, της οικογένειας λέει Poxviridae και ούτω καθεξής. Λοιπόν, ο ιός της ευλογιάς των πυθίκων ανακαλύφθηκε, παιδιά, το 1958 σε αποικίες πυθίκων, ενώ εντοπίστηκε για πρώτη φορά στον άνθρωπο το 70 στο Κονγκό. Καλησπέρα στον Νικόλας Μπόντο από το Κονγκό. Έκτοτε έχουν παρατηρηθεί τοπικές επιδημικές εξάρσεις σε χώρες, λέει, της Δυτικής και Κεντρικής Αφρικής, Ευρώπη όχι, με τελευταία και σημαντικότερη την επιδημία στην Νιγηρία, με περισσότερα από 500 επιβεβαιωμένα ύποπτα κρούσματα. Δεν αναφέρει όμως νεκρούς. Και αναρωτιέμαι δηλαδή και λέω, η Νιγηρία είναι μια πανφτωχή χώρα. Μια χώρα που δεν έχει υποδομές, δεν έχει νοσοκομεία, δεν έχει τίποτα. Λοιπόν, δεν μας λέει πόσους νεκρούς έχουν. Εδώ στην Ευρώπη, πολιτισμός, αντισηπτικά, γάντια, μάσκες, να επικρατήσει αμέσως πανικός? Όχι, χαλαρώστε λιγάκι. Εντάξει, χαλαρώστε. Λοιπόν, στην Ευρώπη λέει, και συγκεκριμένα στο Ηνωμένο Βασίλειο, έχουν εντοπιστεί από το 18 όλο και όλο 7 κρούσματα, και μάλιστα σχετιζόμενα με ταξίδι σε ενδυμικές χώρες. Εντάξει, δηλαδή προφανώς κάποιοι ταξίδευσαν κάπου, πήγαν, το μετέφεραν αυτό μέχρι εκεί. Δεν χρειάζεται δηλαδή αμέσως να μας πιάνει πανικός. Λοιπόν, και συνεχίζω. Ποια είναι η περίοδος επόασης της ευλογιάς των πυθίκων? 5 μέχρι 21 ημέρες. Και ο ιός μεταδίδεται μεταξύ των ανθρώπων μέσω του αναπνευστικού συστήματος κατόπιν εισπνοής μεγάλου μεγέθους των γονιδίων, και μέσω, τόσα χρόνια δεν συνέβαινε κάτι τέτοιο, λέω τώρα εγώ, και μέσω επαφής με δερματικές βλάβες πάσχοντος ή μολυσμένα υλικά, π.χ. πετσέτες ή κλινοσκεπάσματα. Δώστε λίγο βάση σε αυτό το τελευταίο. Μέσω επαφής με δερματικές βλάβες πάσχοντος ή μολυσμένα υλικά. Αν σας θυμίζει κάτι αυτό, π.χ. από την αρχή του βίντεο, πάμε παρακάτω. Να είστε έξυπνοι. Η νόσος εκδηλώνεται με πυρετό, κεφαλαλγία, μυαλγία, λεμφαδενοπάθεια, εξάνθημα, το οποίο συνήθως ξεκινάει από την κεφαλή και επεκτείνεται στον κορμό, ενώ συμπεριλαμβάνει και παλάμες και πέλματα. Το εξάνθημα αρχικά εμφανίζεται με τη μορφή κοιλίδων και βλατίδων, οι οποίες προχωράνε και γίνονται φυσαλίδες, φλίκτενες και έπειτα εφελκίδες που τελικά υποχωρούν. Το εξάνθημα αυτό μερικές φορές συγχέεται και με το εξάνθημα της ανεμοβλογιάς. Η νόσος διαρκεί 2 με 4 εβδομάδες και στην πλειονότητα των περιπτώσεων είναι αυτοπεριοριζόμενη. Όπα, θετικέ, όπα, βάλε μία άνω τελεία. Όταν κάτι είναι σημαντικό, πρέπει να το ξαναδιαβάζουμε, έτσι δεν είναι? Πάμε άλλη μια φορά. Η νόσος διαρκεί συνήθως 2 έως 4 εβδομάδες και στην πλειονότητα των περιπτώσεων είναι αυτοπεριοριζόμενη. Γιατί τότε λοιπόν, αυτό που διαβάζω είναι από την Καθημερινή, παιδιά, και δεν είναι πριν 20 χρόνια, είναι 22 Μαΐου του 2022. Είναι δηλαδή πριν από περίπου 11 μόλις ημέρες. Δεν είναι π.Χ., δεν είναι το 1700 που δεν είχαν αντισηπτικά, είναι τώρα, πριν από 11 ημέρες. Άρθρο της Καθημερινής. Εντάξει, συνεχίζω.
Η διάγνωση γίνεται με απομόνωση του ιού σε καλλιέργεια, ανίχνευση του DNA του ιού με PCR σε κλινικό δείγμα ή ανίχνευση παρουσίας orthopox ιού σε ιστούς με ανοσοϊστοχημικές μεθόδους. Παιδιά, με συγχωρείτε, δεν θα γίνω και χημικός. Εντάξει, απλά μου αρέσουν αυτοί οι όροι και φυσικά πρέπει λίγο έτσι να εστιάζουμε. Πάμε λίγο να δω, παιδιά, αν υπάρχουν κάποια σχόλια τα οποία θα ήθελα να διαβάσω. Η Δανάη, καλησπέρα σε όλους και όλους καθένα ξεχωριστά. Έχω κάνει όλα τα παιδικά εμβόλια, εκεί κλείδωσα. Όποια άλλα, δηλαδή γρίπης, πνευμονιόκοκκου, COVID και ό,τι άλλο σκεφτούν, τους τα χαρίζω. Γιάννη, ευχαριστώ, λέει η Δανάη. Νομίζω πως αυτά τα παιδικά που αναφέρεις, Δανάη, ήταν και τα πιο δοκιμασμένα και τα πιο ασφαλή. Αυτή τουλάχιστον είναι η γνώμη μου. Μπορεί η ευλογιά των πυθίκων να σχετίζεται με τα mRNA εμβόλια, λέει ο Δημήτρης ο Κυρκυλής? Νομίζω πως όχι. Αν η ευλογιά των πυθίκων σχετίζεται με, με τα mRNA εμβόλια. Θέλω να πιστεύω πως όχι. Θέλω να πιστεύω. Τώρα, αν θα ακολουθήσει κάποια έκπληξη στο μέλλον δεν ξέρω, αλλά πάντως είμαι σίγουρος ότι άμα στεκόταν εδώ στη θέση μου τώρα ένας επιδημιολόγος, θα σας έλεγε ακριβώς το ίδιο. Όχι. Το μαγαζί είναι γεμάτο και εγώ βλέπω θετικό, λέει. Πάμε δυνατά, σε πρόλαβα live. Δύναμη θετική, μου γράφει ο Φώτης ο Τόγκας. Γεια σου, αγαπητέ μου Φώτη. Επόμενο σχόλιο, παιδιά, να δω. Οι Αφρικάνοι έχουν περισσότερο control, ενώ εδώ στη Δύση που υπάρχει κάποια αφύπνιση δυσκολεύονται και κόβουν αντιδράσεις. Αυτό που λέει ο Γιάννης για την Αφρική μπορεί να ισχύει, αλλά μην ξεχνάς, Γιάννη, ότι οι Αφρικάνοι δεν έχουν υποδομές που έχουμε εμείς. Δεν έχουν την οργάνωση που έχουμε εμείς. Εντάξει. Έχουν βέβαια άλλα πράγματα, πολύ πιο κοντά στη φύση. Και να μην ξεχνάς, Γιάννη, ότι η Αφρική αποτελεί το νούμερο 1 εργαστήριο για να κάνουν ακριβώς αυτά τα πράγματα. Έχω ένα σχόλιο επίσης από το Στάθη, ο οποίος λέει στην Ελλάδα έχουμε νεκρούς 138 στον αριθμό, με ηλικία 0 μέχρι 25, όλοι εμβολιασμένοι. Στάθη μου, δεν ξέρω αν ήταν εμβολιασμένοι, παιδιά. Έπεται, Στάθη, ή αύριο το βράδυ, παιδιά, ή την Κυριακή, να ξέρετε, είχα σκοπό να ανεβάσω για ποιο λόγο έχουν πεθάνει και τι συμβαίνει με τα 138 παιδιά, νομίζω το τελευταίο εξάμηνο. Είναι πάρα πολλά. Συμφωνείτε ότι είναι πάρα πολλά? Θα το βάλουμε και σε ψηφοφορία αύριο, να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Είμαστε τελικά εμείς χάζοι και τρελοί ή όντως μπορεί κάτι να συμβαίνει? Το ξαναλέω, παιδιά, επειδή πολλοί δεν τα προλαβαίνετε, να χτυπάτε πάντα το κουδουνάκι για να σας έχω ειδοποιήσεις. Πρώτον, και δεύτερον, όλα μου τα βίντεο υπάρχουν ή στην playlist. Όλα τα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης, συγγνώμη, είναι γεγονός, ανεβάζω σχεδόν κάθε μέρα 1 με 2 βίντεο. Ξέρω δεν τα προλαβαίνετε, αλλά εγώ το μόνο που θέλω είναι να βάζετε υπενθύμηση σε οτιδήποτε αφορά την Ελλάδα. Δεν με ενδιαφέρει για την Ουκρανία τόσο πολύ, δεν με ενδιαφέρει για τη Ρωσία τόσο πολύ, για τη Μαριούπολη αν έπεσε ή όχι. Εμένα με ενδιαφέρει όταν θα ανεβάσω ένα βίντεο το οποίο αφορά π.χ. θέλω να πω εγώ τώρα τους Α ή τους Β ή τους Γ, δεν θέλω να πω παραπάνω έτσι για να σκάσετε, λοιπόν, αλλά σχετίζεται με την Ελλάδα, σας πειράζω, θέλω να κάνετε, να χτυπάτε το κουδουνάκι, το ρημάδικο και να μπαίνετε να βλέπετε τα βίντεο που αφορούν την Ελλάδα. Επίσης, αν δεν τα προλαβαίνετε live, να μπαίνετε στην playlist όλα τα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης και να τα βλέπετε σε δεύτερο χρόνο. Και αν μπορείτε σημειώσεις γιατί θα σας βοηθήσουν στο να έχετε ευρύτερη εικόνα για το τι συμβαίνει στον κόσμο. Πάμε λοιπόν, προχωράμε, παιδιά. Θεραπεία. Θεραπεύεται. Εστιάζει, λέει, στη βελτίωση των συμπτωμάτων. Όπα. Με το που διαβάζω κάτι παθαίνω κατευθείαν κεφαλικό. Θεραπεία στα συμπτώματα. Πρόληψη. Τόσα χρόνια εμβόλιο. Όχι. Τίποτα. Λέω, δεν ξέρω. Όσον αφορά στην αντιϊκή θεραπεία, 2 φάρμακα που έχουν εγκριθεί για τη θεραπεία της ευλογιάς θεωρούνται αποτελεσματικά και εναντί της ευλογιάς των πυθίκων. Το Tecovirimat, θεραπεία εκλογής, λέει, σε συνδυασμό με το Brincidofovir σε ασθενείς με σοβαρή νόσο. Δεν με ενδιαφέρει αυτό. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Θνητότητα. Πόσοι πεθαίνουν δηλαδή? Στην Αφρική κυμαίνεται μεταξύ 1 μέχρι 10% για τα στελέχη της Κεντρικής Αφρικής, ενώ για τα στελέχη της Δυτικής Αφρικής, που αποτελούν αυτά που έχουν ταυτοποιηθεί στην πρόσφατη έξαρση στην Ευρώπη,
Η θνητότητα στην Αφρική είναι περίπου 3%. Δεν θα το έλεγα χαμηλό, παιδιά. Δεν θα το έλεγα χαμηλό. 3% ή 1 μέχρι 10% είναι πάρα πολύ. Νομίζω πως έχετε καταλάβει, έτσι. Είναι παραπάνω και από τον κορονοϊό, νομίζω. Είναι παραπάνω, νομίζω, από τον κορονοϊό. Αν δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, στις επιδημικές εξάρσεις στο δυτικό ημισφαίριο δεν καταγράφηκε κανένας θάνατος. Το ξαναδιαβάζω. Στις επιδημικές εξάρσεις στο δυτικό ημισφαίριο δεν καταγράφηκε κανένας θάνατος. Επίσης να ξέρετε ότι εδώ είναι Ευρώπη, Δύση, Αυστραλία, Αμερική, Καναδάς ή π.χ. Ρωσία ή Κίνα. Υπάρχουν, παιδιά, πάρα πολλές θεραπείες, υπάρχουν σύγχρονα, υπερσύγχρονα μέσα που μπορούν να συνεισφέρουν στην αποθεραπεία από την οποιαδήποτε νοσηλεία. Επίσης, φυλάξτε το αυτό που θα σας πω, θα κάνω ένα επόμενο βίντεο και θα σας πω για ποιο λόγο πέθανε τόσος πολλής κόσμος με τον COVID, με τον κορονοϊό. Για ποιο λόγο. Θα κρατηθείτε και θα νομίζω ότι δεν θα είναι αυτό που πιστεύετε ότι θα ακούσετε. Το ξαναλέω. Όταν θα κάνω βίντεο για τον κορονοϊό, για ποιο λόγο σκότωσε τόσο πολύ κόσμο, δεν θα είναι αυτό που πιστεύετε ότι είναι. Δηλαδή ότι όντως αφορούσε τη λίμωξη. Ούτε ότι δεν υπάρχει. Όχι, υπάρχει. Αλλά για ποιο λόγο έφυγε τόσος πολλής κόσμος. Εγώ εκεί θα εστιάσω σε επόμενο βίντεο. Οπότε έχετε, παιδιά, όλοι τον νου σας. Πάμε λοιπόν τώρα. Γιατί ο ιός της ευλογιάς των πυθίκων προκαλεί ανησυχία. Ένας, λέει, από τους πιο πολλούς λόγους ανησυχίας είναι η απότομη άνοδος των κρουσμάτων. Εσάς σας ανησυχεί? Βλέπε σύριγγες. Καθώς, λέει, μέχρι την 21η Μαΐου 145 συμβάντα, παύλα περιστατικά, έχουν καταγραφεί σε 9 ευρωπαϊκές χώρες, καθώς και σε Ηνωμένες Πολιτείες, Καναδά, Αυστραλία και Ισραήλ, όπως επισημαίνει ο Μόριτς Κρέμερ, ο οποίος είναι PhD και αναπληρωτής καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης. Εντάξει, 145 κρούσματα, 9 χώρες. Δείτε λίγο που είναι. Σχεδόν οπουδήποτε είναι αυτά τα ρημάδια οι Άγγλοι. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι, Καναδά είναι, Αυστραλία είναι, Ισραήλ, μαμά πατρίδα τους, των επικυρίαρχων. Λοιπόν, και φυσικά είδαμε ότι το διασπείρουν τώρα σε Γαλλία, Ολλανδία, Βέλγιο. Γιατί εκεί? Γιατί εκεί? Παράξενο δεν είναι? Γιατί εκεί? Γιατί παρατηρούνται εκεί αυτά τα τσιμπήματα? Δεν είναι πάρα πολύ περίεργο? Και το ξαναλέω, έχετε τα μάτια σας ανοιχτά. Δεν είναι τυχαίο πως όλα ξεκινάνε από την Αγγλία και συνήθως και από την Νότια Αφρική, και εκεί βρίσκουν πάρα πολλές φορές πρώτο κρούσμα. Πάρα πολλές φορές στη Νότια Αφρική πρώτο κρούσμα. Γιατί ξέρουμε ότι η Νότια Αφρική είναι φυσικά προτεκτοράτο των δυτικών δυνάμεων. Οπότε μην σας κάνει εντύπωση ότι και εκεί πέρα λαμβάνουν χώρα διάφορα πειράματα. Εντάξει, αυτή είναι η δική μου γνώμη. Λοιπόν, προχωράω. Το μεγαλύτερο ερώτημα είναι, όπως επισημαίνει ο Ανδρέα Μεκόλουμ, επιδημιολόγος ο τύπος, πόσο εύκολα μεταδίδεται από άνθρωπο σε άνθρωπο. Άνω τελεία. Διαβάζω κάτι και κατευθείαν πρέπει να βάλω άνω τελεία. Συγγνώμη, ρε παιδιά. Τώρα θα καταλάβετε πόσο γρήγορα μεταφέρεται από άνθρωπο σε άνθρωπο? Τόσα χρόνια που απομονώθηκε από το 58, 60, 70 στην Αφρική, δεν ξέρατε πόσο γρήγορα μεταδίδεται? 52 χρόνια μετά πρέπει δηλαδή να κάνετε το ερώτημα πόσο γρήγορα μεταδίδεται από άνθρωπο σε άνθρωπο. Τροφή για σκέψη. Λοιπόν, για τον λόγο αυτό, λέει ο κύριος Όστερχολμ, διευθυντής του Κέντρου Λιμωδών Νοσημάτων στο Πανεπιστήμιο της Μινεσότα, προβλέπει την πιθανότητα, από πού που την προβλέπει, δυναμικής μετάδοσης του ιού λόγω της αγνώστου μέχρι ώρας μεταδοτικότητάς του. Το καταλάβατε αυτό? Δεν θα συνεχίσω να διαβάσω κι άλλα. Διότι τα υπόλοιπα που θα διαβάσουμε είναι, πιστεύω εγώ, περιτά. Και είναι περιτά γιατί θα μας λένε ακριβώς την ίδια καραμελίτσα, απλά αναμασιμένη. Βλέπετε λοιπόν τι γίνεται? Έχετε καταλάβει τι κάνουν? Προφανώς και υπάρχει κέρδος, προφανώς και υπάρχει συμφέρον, προφανώς και υπάρχει αυτή η τρομολαγνία. Και επειδή εγώ δεν είμαι σαν τα υπόλοιπα κανάλια να βγάζω ένα τεράστιο
thumbnail, μια μεγάλη εικόνα και να σας λέω έρχεται μεγάλη καταστροφή και να εστιάζω στον φόβο, στην ουσία τρέφοντας το φόβο σας, είμαι ακριβώς το αντίθετο. Καθυστυχαστικός, εκεί που πρέπει βέβαια, νομίζω πως δίνω έναν τόνο πρόσοχης. Το είχα πει και στον COVID π.χ. Το είχα πει στον COVID από την πρώτη στιγμή. Μεγάλε, είσαι άνω των 45 και δεν θες να κάνεις το εμβόλιο? Νύπτω τα σχήρας αν θα βρεθείς στο νοσοκομείο και θα πεθάνεις. Θα παίξει ρόλο η ψυχολογία σου, θα παίξει ρόλο το προσωπικό, ο γιατρός που θα είναι εκεί, αν μπορέσεις να πας με συγγενή ή όχι. Θα παίξει ρόλο ποιος θα είναι μαζί σου μες στο θάλαμο. Θα παίξει ρόλο τι επίπεδα γλουταθιώνεις, τι επίπεδα βιταμίνης D έχεις εκείνη την δεδομένη στιγμή στο σώμα σου. Και θα παίξει ρόλο το ανοσοποιητικό στο σύστημα πώς είναι εκείνο το διάστημα. Οπότε σε παρακαλώ πολύ, δεν σε παίρνω στο λαιμό μου όταν δεν θέλεις και είσαι άνω των 45-50 να κάνεις το οποιοδήποτε ύπουλο ή όχι εμβόλιο. Εντάξει, εγώ το λέω ότι εγώ δεν το έχω κάνει. Το έχω πει, δεν το έχω κάνει. Λοιπόν, αλλά το πέρασα με πάρα πολύ βαριάς μορφής πνευμονία τον κορονοϊό. Τώρα το ότι επέζησα. Σκληρό καρύδι, ποντιακιά η φλέβα, εντάξει, άντεξα. Άλλοι όμως δεν άντεξαν ή δεν είχαν την κατάλληλη ψυχολογία ή δεν πρόλαβαν την πνευμονία. Εντάξει, και 1002 άλλα. Λοιπόν, κάπου εδώ παιδιά έχει τελειώσει και το δεύτερο σκέλος της παρουσίασης, το οποίο αφορούσε στην ουσία τι είναι η ευλογιά των πυθίκων. Πιστεύω ότι κάποιοι από εσάς πρέπει να το δείτε, εδώ θα το δω εγώ. Το βίντεο παιδιά το σημερινό ίσως είναι από τη μοναδική φορά που θα καθίσω να δω δικό μου βίντεο. Απίστευτο και όμως ισχύει, διότι θέλω να απομυζήσω και να τραβήξω τις πληροφορίες τις οποίες σας μετέδωσα και εγώ ο ίδιος. Θα μου πεις, θα θυμάσαι τα έχεις πιο πρόχειρα στο μυαλό σου. Ναι, τα έχω πρόχειρα στο μυαλό μου γιατί τα είπα, τα μετέδωσα, αλλά θέλω και εγώ ο ίδιος να τα κατανοήσω περισσότερο. Εντάξει, λοιπόν, καλό λοιπόν είναι το επόμενο διάστημα να προσέξετε πάρα πολύ τις συγκεντρώσεις, τις συναυλίες και οπωσδήποτε το σημερινό το βίντεο παιδιά να το κοινοποιήσετε στα ρημάδια τα social media, στους φίλους σας στο Viber, δεν ξέρω πού θα το στείλετε, για να το δει μπόλικος κόσμος, να δει τι συμβαίνει στις υπόλοιπες χώρες, Γαλλία, Βέλγιο, Ολλανδία και γενικότερα εκεί στα δυτικά προάστια της Ευρώπης, να έχουμε το νου μας και να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Και τώρα, μιας και τελείωσα παιδιά τα δύο μεγάλα σκέλη που ήθελα να αναφέρω μετά από 3 λεπτά, πάμε παιδιά να δω αν υπάρχουν κάποια σχόλια τα οποία θα τα πιάσω. Η ψήφη μέχρι στιγμής παιδιά είναι 81. Θα κάνατε εμβόλιο για την ευλογιά των πυθίκων? Το 94% απαντάει όχι. Το 4% μόλις λέει ανάλογα την μετάδοση ή την θνησιμότητα. Και μόλις το 2% λέει ναι, θα έκανε εμβόλιο για την ευλογιά των πυθίκων. Πάμε λοιπόν παιδιά να δω αν έχει κάποια σχόλια τα οποία θα θέλαμε να αναλύσουμε. Από το άγχος, αν γίνεται, λέει ο George, θα μπορούσε να παίξει και πάρα πολύ μεγάλο ρόλο το άγχος γενικότερα. Και φυσικά όταν λέμε άγχος, Γιώργο, πάντα εννοούμε φόβο, έτσι. Ο Στάθης μου γράφει ότι η διασωλήνωση σκοτώνει τους ασθενείς COVID. Ναι, αλλά δεν είναι όλοι διασωληνωμένοι, Στάθη. Σωστό αυτό που λες. Σωστό αυτό που λες. Γιατί στην ουσία, όταν διασωληνώνεστε, παιδιά, αφήνετε την τύχη του ανοσοποιητικού σας σε τρίτους. Μην το κάνετε αυτό. Άλλο να μην μπορεί να αναπνέει κάποιος, να πεθαίνει, να ζορίζεται. Αλλά γενικότερα, αν δεν είναι κάποιος για διασωλήνωση, η γνώμη μου είναι να μην διασωληνώνεται κιόλας. Εντάξει, πάμε παρακάτω. Οι περισσότεροι νεκροί είναι εμβολιασμένοι. Το είχαμε καλύψει και αυτό, Γιάννη. Σε προηγούμενο βίντεο, παιδιά, το είχα καλύψει ότι το 40% ίσως και παραπάνω των διασωληνωμένων είναι πλήρως εμβολιασμένοι. Πλήρως. Το καταλαβαίνετε αυτό? Απίστευτο. Πλήρως εμβολιασμένοι. Καλησπέρα και στην Φέη την Ελβενσάν. Πάμε παρακάτω. Γιατί, Γιάννη, κουμάντο στον πλανήτη κάνουν, έφυγε το σχόλιο, δεν ξέρω πού πήγε, μου το κατέβασε, κάνουν οι Εβραίοι διαμέσου της Αγγλίας από το 1497 και έπειτα. Δεν είναι μόνο αυτοί όμως, παιδιά.
Δεν είναι μόνο οι σιωνιστές, είναι κι άλλοι μέσα, να ξέρετε, κι άλλοι πάρα πολλοί. Λοιπόν, που κάνουν κουμάντο. Λοιπόν, επόμενο, παιδιά, να δω αν υπάρχει κάποιο άλλο σχόλιο. Πρέπει να έχεις δυνατή ψυχή για να επιζήσεις στα χρόνια που ζούμε, μου γράφει ο Γιώργος ο Κουγιουμτζίδης. Ακριβώς έτσι είναι, Γιωργάρα. Όχι μόνο, παιδιά, πρέπει να έχεις γερή ψυχή, πρέπει να έχεις γερό σώμα. Αυτό το οποίο διατυμπανίζει τόσο καιρό και ο Κοσμάς, ο Ντάντεκ. Πρέπει να έχετε γερό σώμα, γερό νου. Άλλο πράγμα το σώμα, άλλο πράγμα ο νους και άλλο πράγμα το ανοσοποιητικό. Όλα μαζί επικοινωνούν, αλλά το ένα με το άλλο δεν έχουν καμία σχέση. Εντάξει, είναι εντελώς διαφορετικοί τομείς. Και με αυτές τις δυνάμεις μπορείτε να επηρεάσετε εντελώς διαφορετικά το σώμα σας. Αλλιώς επηρεάζεται το ανοσοποιητικό π.χ. από τον ήλιο, αλλιώς επηρεάζεται το ανοσοποιητικό από τις θετικές της σκέψεις, με τον θετικό μαζί, και αλλιώς επηρεάζεται το ανοσοποιητικό σύστημα π.χ. από ασκήσεις αναπνοής. Εντάξει, ασκήσεις αναπνοής σε επόμενο επεισόδιο. Η Τζέννη μου γράφει: είμαι 46 και δεν κάνω τίποτα. Καλά θα κάνεις να το συνεχίσεις αυτό το πράγμα και απλά να είστε πάρα πολύ στη φύση και στα δάση. Το τονίζω. Ποιος μου γράφει ότι δεν έχει να αρρωστήσει 5 χρόνια? Ο The Hound Sandor. Παιδιά, έχω 5 χρόνια να αρρωστήσω. Δεν κατάλαβα κορονοϊό και οτιδήποτε άλλο. Τυχερός ήσουν, να ξέρεις. Λοιπόν, συνεχίζω. Ούτε εμβόλιο ούτε τίποτα, λέει ο Σάντορ. Πραγματικά ήσουν τυχερός, να ξέρεις. Εντάξει. Πάρα πολλοί κόσμος έχει πεθάνει. Λοιπόν, πριν είχαν βάση στην Κωνσταντινούπολη, πάλι έφυγε το σχόλιο. Στην Κωνσταντινούπολη, Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, εννοεί τους φίλους μας από το Ισραήλ, και προγενέστερα την Ρώμη της πρώτης περίοδου. Ξέρεις, αυτοί οι άνθρωποι ήταν λίγο μαζί μας αναμειγμένοι. Και αν προσέξετε, παιδιά, όλοι σας, είναι άξιο απορίας ότι η συγκεκριμένη φυλή μοιάζει καταπληκτικά με την ελληνική. Βέβαια, από νοοτροπία, καμία σχέση, αλλά έχω εντοπίσει κάποια πράγματα που είναι πάρα πολύ ύποπτα, και επειδή έχω μάθει να προσέχω, δεν θέλω να λέω οι Έλληνες είναι έτσι, οι Εβραίοι είναι έτσι, οι Γερμανοί είναι έτσι. Πάντα λέω ότι μερικές ομάδες, μερικά group είναι έτσι, οπότε έτσι στην ουσία προστατεύω και τους καλούς που μπορεί να υπάρχουν, για να μην γίνονται παρεξηγήσεις. Και φυσικά ένα παραπάνω που δεν μου αρέσει καθόλου, μα καθόλου, η ρετσινιά του ρατσιστή. Λοιπόν, συνεχίζω, παιδιά, να δω αν υπάρχει κάποιο άλλο σχόλιο. Λοιπόν, ο The Hound Sandor λέει ότι είναι 50 χρονών παρεπτόντως και δεν έχει νοσήσει τα προηγούμενα χρόνια, ούτε πέρασε κάτι από κορονοϊό. Να ξέρεις ότι πάρα πολλοί κόσμος είναι έτσι. Πολλοί κόσμος δεν επηρεάστηκε καθόλου από τον κορονοϊό. Έτσι. Άλλοι όμως υπέφεραν πάρα πολύ. Οπότε δεν μπορούμε να λέμε εγώ δεν έπαθα τίποτα. Την ίδια ακριβώς στιγμή που μαζί μου, με μένα, στο θάλαμό μου ήταν ένα παιδί 27 χρονών και δίτης. Εντάξει, με πνευμόνια, όχι αστεία, με πνευμόνια ο τυπάς. Λοιπόν, οπότε αυτό που το βάζετε, 27 χρονών, πιτσιρικάς, έπαθε ακριβώς το ίδιο με μένα. Απλά αυτός πρόλαβε την πνευμονία από την δεύτερη μέρα. Λιποθύμησε και αυτός όπως εγώ. Απλά εγώ λιποθύμησα την 6η μέρα. Επειδή δεν είναι τελευταίο πυρετός όμως. Αυτός πρόλαβε, πήρε αντιβίωση και απλά λιποθύμησε και ξανασηκώθηκε. Δεν έπαθε κάτι. Επίσης, παιδιά, να σας πω ότι όταν έπαθα αυτό που έπαθα με τον κορονοϊό, ξέρετε, εγώ στην ουσία έχασα την αίσθηση, έλεγα ότι λιποθύμησα. Αλλά τα άτομα που ήταν μαζί μου τι μου είχαν πει? Όχι, δεν είχες λιποθυμήσει τότε που θυμάσαι ότι πήγες να πάρεις το τεπών. Εγώ θυμόμουν ότι λιποθύμησα όταν πήγα να πάρω ακόμα ένα τεπών για να το πιω και να πέσει ο πυρετός. Και είμαι στην κουζίνα και απλά βλέπω ότι λιποθυμάω. Έτσι, με τα μάτια της ψυχής μου το βλέπω αυτό. Κι όμως μου είπαν ότι εκείνη τη στιγμή δεν λιποθύμησες. Έκανες άλλα λίγα μέτρα και δεν λιποθύμησες στην κουζίνα. Εγώ όμως θυμόμουν ότι λιποθύμησα στην κουζίνα. Και μου λέγανε δικοί μου, όχι, δεν λιποθύμησες στην κουζίνα, Γιάννη. Λιποθύμησες στο καθιστικό. Απίστευτο. Ρε, απίστευτο. Τι να λέμε τώρα. Δηλαδή,
ήμουν συνειδητός άλλα 10-20 δευτερόλεπτα και δεν έχει καταγραφεί τίποτα στον εγκεφαλό μου. Δεν έχει καταγραφεί τίποτα στον εγκεφαλό μου. Αν θέλετε αυτό το συγκεκριμένο κάποια στιγμή θα το ξαναπούμε. Αλλά δεν έχει κάτι να πω στην ουσία. Αλλά θα ήθελα λίγο να το ξεχωρίσω από τα υπόλοιπα τα βίντεο. Έτσι. Ναι, μεν έχω κάνει ένα βίντεο για τον κορονοϊό, πώς το πέρασα, υπάρχει, αλλά αυτό το συγκεκριμένο δεν το ξέρει κανένας. Εγώ στην ουσία έπαθα διάλειψη, έτσι θυμόμουνα, αλλά είχα άλλα 10-20 δευτερόλεπτα που δεν τα θυμάμαι. Και αν δεν τα είχαν ζήσει οι άλλοι που ήταν μαζί μου τότε, δεν θα είχα κάποιον να μου τα επενθυμίσει. Και φυσικά ξέρετε, έτσι, δεν θυμάμαι τίποτα. Τίποτα. Λοιπόν, θέμα γονιδίων και οργανισμού. The Hound Sandor. Ακριβώς. Ακριβώς. Θέμα γονιδίων και οργανισμού. Τώρα πιστεύω ότι το είπες πάρα πολύ καλά. Θέμα γονιδίων, θέμα ομάδας αίματος, θέμα κλίματος. Είναι πάρα πολλά. Λοιπόν, η Νίκη Βίτχοφ. Είμαι 58. Πέθαναν 3 φίλες μου στην ηλικία μου το τελευταίο εξάμηνο. Όλες εμβολιασμένες. Απίστευτο. Λοιπόν, να συνεχίσω. Η κράση του καθανθρώπου μου, γράφει ο Γιάννης. Αυτό που λέγαμε πριν είναι με τον The Hound Sandor. Τι φρίκι έζησες, θετική, μου γράφει η Φέη Έλβενσαν. Ναι, ήταν πάρα πολύ, παιδιά. Ήταν πάρα πολύ φρίκι, γιατί δεν έπεφτε καταρχάς ο πυρετός. Δεν έπεφτε με τίποτα. Δεν έπεφτε. 6 μέρες δεν έπεφτε ο πυρετός. Ήταν λογικό να γίνει πνευμονία. Ήταν πάρα πολύ λογικό. Η ψυχολογία είναι μεγάλη υπόθεση, γι' αυτό ποντάρουν στο φόβο. Κι όμως, θα σας πω, παιδιά, κάτι το οποίο θα σας εντυπωσιάσει. Δεν φοβήθηκα τον κορονοϊό καθόλου. Για όσους λένε για την ψυχολογία, πιστέψτε με, νομίζω τέτοια αμάσιτη ψυχολογία σαν και εμένα δεν έχει κανένας. Όταν σας λέω αμάσιτη, σας βλέπω τώρα στα μάτια. Τι εννοώ, ξέρετε? Έβηχε κοντινό μου συγγενικό πρόσωπο μέσα στο σπίτι, στο δωμάτιο δίπλα μου, και εγώ έλεγα να, δεν με ενδιαφέρει, θα το κολλήσω και θα το ξεπεράσω. Έτσι έλεγα. Δεν φοβόμουν καθόλου. Κι όμως κόλλησα και παραλίγο να με στείλει. Θα μου πεις, άντεξες. Άντεξα γιατί όμως? Γιατί πήρα την 6η μέρα αντιβίωση και ορό. Λιποθυμούσα επειδή από τον πολύ πυρετό δεν είχα πλέον υγρά στο σώμα μου. 6 μέρες που είχα πυρετό. Πόσες είχα? Δεν είχα πλέον υγρά στο σώμα μου. Από το να γίνομαι μουσκεμα συνεχώς είχα χάσει όλους μου τους ηλεκτρολίτες. Λοιπόν, οπότε ήταν αναμενόμενο να γίνει ό,τι έγινε. Λοιπόν, αυτά είχα, παιδιά, να σας πω. Δεν θα κουράσω παραπάνω το live. Εύχομαι σε όλους, αν βγείτε, να περάσετε όμορφα. Και αύριο το βράδυ, παιδιά, και την Κυριακή κατά 99% θα γίνει βίντεο. Για όλους, παιδιά, τους υπόλοιπους, εγγραφή στο κανάλι και να δείτε τα προηγούμενα βίντεο που έχω ανεβάσει, διότι πραγματικά είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα και είναι και πάρα πολλά τα βίντεο που ανέβασα στην playlist, όλα τα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης. Αυτά, παιδιά, από μένα. Εύχομαι σε όλους καλή ξεκούραση. Ό,τι θέλετε να με ρωτήσετε, μου το στέλνετε μέσω email, όπως κάνουν πάρα πολλοί φίλοι και τους ευχαριστώ, στο greekfanatic@gmail.com, το οποίο υπάρχει και κάτω από την περιγραφή. Κοινοποιήστε, παιδιά, το σημερινό το βίντεο, διότι πρέπει να το δει όλος ο κόσμος στην Ελλάδα. Το συγκεκριμένο, ειδικά αυτό που αφορά τις σύριγγες. Έχετε το νου σας. Αυτό με τις σύριγγες πιστεύω πως είναι σήμερα το σημαντικότερο πράγμα που πρέπει να πάρετε και να το μεταφέρετε στους ανθρώπους που σας περιβάλλουν για το δικό τους καλό. Καληνύχτα σε